Γεια σας, θα κάνουμε 5 γεύσεις παγωτά, θα πάρω τα μπολ. Είναι... Πάρε. Αυτό εδώ. Έχουμε 5 μπολ. Και το βάλουμε λίγο εδώ στην άκρη. Εδώ φοράμε τόσο σαμπού. Και θέλουμε ένα. Εδώ. Για το πρώτο. Και θα πάω να φέρω τα υλικά 1 λεπτό. Φτιάξουμε πρώτα σοκολάτα. Έχετε βγάλει την πέμπενη και θέλετε κάτι δροσερό να φάτε. Εδώ σας έχω. Πάμε να κάνουμε σορμπέ σοκολάτας με 4 υλικά. Ξεκινάμε με το νερό μας. Αυτό θέλει και κατσαρολάκι. Πού το έχει βάλει τώρα? Αυτό είναι κατσαρόλα. Έχουμε τη μεγάλη την κατσαρόλα. Δεν πειράζει μόνο. Σιγά. Είναι ανοιχτό. Λεβάτε. 600 γραμμάρια νερό. Εδώ... Και ζύγαρια. Θέλουμε τη ζυγαριά. Αυτό εδώ τώρα πώς ανοίγει? Πάω να φάρω νερό. Αυτό νομίζω είναι 600 γραμμάρια. Πάει με την πένα όλα. Θέλουμε πρώτα αυτό να δείχνει προς το εδώ. Πρώτα θα ζυγίσουμε γραμμάρια. Αυτό εδώ είναι 240, οπότε κάνω το μηδενίζουμε. Και βάζουμε μέσα το νερό. Το πιο τρομακτικό μέρος, γιατί θα με χυθεί και είναι μέχρι και είναι full. 200 γραμμάρια θέλει. Κάτσε πώς είναι. 480 θέλει κι άλλο. Δεν το ξεπεράσαμε. Έχουμε βάλει 647. Έχει σε λίγο. Έχουμε καμιά σύρικα να το βγάλουμε 10-10. Μπα. Νομίζω... Κάτσε. Με κουτάλι. Με κουτάλι θα πάρουμε... Περίμενε, θα το χύσω έτσι με το χέρι. Και μετά... Τόσο. Τόσο και ό,τι γίνει έγινε. Άρα 628. Θα διάσω κι άλλο. Νομίζω... Έχεις... λίγο, δεν ξέρω. Νομίζω έχεις απολύ. Έλα ρε, 578. Μπορούμε τι... 605, εντάξει. Δεν πειράζει. Σιγά τη διαφορά. Σιγά έλος. Πολλά θέλουμε. Και τα βάζουμε στην κατσαρόλα. Μετά θέλουμε 200 γραμμάρια ζάχαρη. Και πρέπει να χύσει όλο το νερό για να μην πάρει νερό η ζάχαρη. Όχι, ξέχασα να φέρω το κακάο. Περίμενε. Και λίγο έχουμε κακάο. Σου φαινόταν λίγα. Ναι, και νόμιζα ότι δεν είχες. Ωραία, ωραία. Τα 2 υλικά είχα ξεχάσει. Και θα δείτε αυτό από εκεί για να μην φάμε. Και θα ρίξουμε ζάχαρη. Τη ζάχαρη νομίζω την έχει κάπου εδώ. Ναι. Έτσι και έχω και εγώ. Οπότε έχω βάλει αυτό. Θέλω να το μηδενίσω πρώτα. Άρα μηδέν. Πόσο είπε? 200 γραμμάρια. Ξέρω εγώ δεν φτάνει. Με τρομάζει, πέφτει λίγο. Περίμενε, θα πάρω κουτάλι. Ξέρω εγώ είναι λιγμένη. Φαντάσου λίγο. Λίγη ζάχαρη. Θέλει και πολλά. 200 γραμμάρια. Πολύ δεν θέλει. Εντάξει, εγώ το φτιάχνω. Έχουμε φτάσει. Να, δεν το βλέπεις ακόμα. Απλά είναι η πίεση που το σπάω.
Δηλαδή, άμα βάλεις το χέρι σου, θα... Εντάξει. Κι άλλο θέλει. Θέλει όλο. Α, 175, νόμιζα ότι ήταν 115. Λίγο θα βάλω εδώ, τόσο. Και πολύ. Ό,τι να είναι. Θα το βάλω τόσο. Εντάξει, μη βάλουμε. Και μετά θα το δει. Ακριβώς. Ακριβώς 200, καλό αυτό. Ωραία, μια χαρά. Αρκετά δεν θέλει. Όντως. Πολύ το λέει συνταγή, οπότε θα το κάνουμε. Ό,τι λύση το γίνει θα κάνουμε. Θα κάνουμε... Όχι. Περίμενε. Χτύπα τα μυαλά. Ωραία. Αυτό το παγωτό πάντως θα είναι σοκολάτα, μην το ξέρετε. Ωραία. Ό,τι να είναι. Θέλω να πάρω ένα μικρό πιατάκι, ξέρω εγώ. Έχουμε ανάψει το φούρνο. Όχι, δεν θέλω ακόμα. Το μηδενίσω, γιατί αυτό είναι είναι άλλη κούπα. Μηδένισε, μωρέ. Το ξαναμηδενίζουμε. Και παίρνουμε κακάο και θέλει 50 γραμμάρια. 50 γραμμάρια, εντάξει. Χαραπέντε. Η ώρα αυτή τη στιγμή είναι 11.30 το πρωί. Οπότε θέλουν όλα αυτά 6 ώρες. Γιατί ξέρω. Θέλει ψαλίδι. Μπα. Πάρω και... Ναι, είναι λίγο βρώμικο. Δεν πειράζει. Βάλω 50 γραμμάρια. Δεν έχω τα λιάψετε δύο. Πολύ έβαλα. Είδες! Τα 10 γραμμάρια είναι αυτό. Ή κι άλλο. Τώρα εδώ θέλει πιο πολύ προσοχή. Ναι. Βάλε. Λίγο. Επειδή αυτό είναι μικρή ποσότητα, θέλω να το βάλω σχεδόν ακριβώς. Λίγο. Αυτό εδώ. Τίποτε. Πολύ έχεις βάλει, πιστεύω. Α, όχι. Έλα. Εντάξει. Σαρδινιά όμως. Εντάξει, σιγά. Δεν πειράζει. Θα το κάνουμε και πιο γυμνό. Πιο υγιεινό δεν είναι. Ένα γραμμάριο, σιγά Το τώρα. βάλουμε. Εγώ θα το βάλω. Why? Εντάξει, βάλτε εσύ. Γύρισε το. Εντάξει, έπεσε όλο. Τώρα πρέπει να το καθαρίσω, έχουν γίνει όλα σκατά. Χαρτομά, να το. Βρήκα. Είναι και μεγάλο. Δεν θα πάω τώρα, θα πάω εδώ για να μην φάνα. Λοιπόν. Τώρα τι λέει άλλο. Κάτσε, θα συνεχίσουμε το βίντεο. Φυσικά ζάχαρη. Και τέλος, το κακάο. Ανακατεύουμε και βάζουμε για 5 λεπτά. Ωραία. Η ώρα είναι 11:31 μέχρι 11:36. Αυτό το μάτι ποιο είναι? Ανακατεύουμε. Πρώτα. Σκιάζομαι λίγο. Τι κάνω? Ανακάτεψε. Και θα ανακατέψω. Και να δω, έχει τέτοιο. Αυτό το εργαλείο το συγκεκριμένο. Νομίζω ότι είχε ελιές μέσα. Δεν θα δω. Να. Αυτό βρήκα ένα ανακατευτήρι. Αυτό δεν είναι. Βρήκα, περίμενε αυτό. Ναι, αυτό νόμιζα ότι ήταν ελιά. Βράζουμε, να το βάλω στο... Κάτσε, να το βάλω στο 10, σκιάζομαι. Δεν λέει κιόλας, πώς δεν λέει. Δεν λέει, εμάς έχει levels. Αυτή την κουζίνα η γιαγιά την έχει 50 χρόνια. Αλήθεια, μου το είπε χθες. Θα σκάσει. Και 37 θα το βγάλω πάντως.
Βασικά δεν θες να περιμένουμε να βράσει. Να βγουν μπουρμπουλήθρες. Ναι. Αυτό εννοώ. Το τώρα θέλει πλήσιμο κιόλας. Νόμιζα ότι φάγει. Αλλά... Ναι. Και να μην βιάζει. Κάνω Τι ωραία είναι. Καταρχήν βράζει. Ναι, είναι... Και. Δεν με καείς όμως. Όντως. Αλλά τώρα θα πρέπει να βράσει. Ναι. Νομίζω φάνηκα στο edit πρέπει να το κάνω blur. Έχω μαζέψει και το μαλλί πάνω. Δεν νομίζω να θέλει 5 λεπτά. Θέλω να βράσει όμως. Θέλω να δω τι θα γίνει μετά. Να το. Αφού βράσει, Όχι προσθέτουμε ο τη μπολ κουβερτούρα μας. για το βάλουμε. Αφού βράσει όμως κουβερτούρα, Ναι. θα χρειαστούμε και κουβερτούρα, θέλει 60 γραμμάρια. Αυτό εδώ είναι 125. Ωραία. Οπότε θα βάλουμε το μισό, θα την κόψουμε στη μέση. Ωραία. Αυτή τώρα που είναι σαν σοκολάτα, άμα την κόψω στη μέση θα τρώγεται, μπορούμε να τη φάμε. Ναι, ωραία. Θα είναι ιδέα όμως. Αυτό τώρα είναι 5 κομματάκια, θέλει μαχαίρι αυτό. Εδώ. Πάρε τώρα ένα πιο. Όχι, έχει εδώ. Αυτό. Έχει εδώ μαχαίρι. Τι είναι. Σιγά τώρα. Εδώ, κάπου εδώ. Θα κόψω έτσι. Δεν πειράζει. Μπράβο. Θα το μετρήσουμε όμως. Πόσο θέλει. 60 γραμμάρια. Έχει 76 αυτό. 49. 55. Και. 58. Εντάξει. Εντάξει, δεν πειράζει. Θα το κάνουμε πιο αγίνο. Σιγά μωρέ, τι. Τώρα τι θα το κάνω, να το πετάξω, γιατί δεν χωρά. Ναι. Λέει όταν βράσει. Κάνει. Σχεδόν θα βράσει σε λίγο. Αλλά περιμένετε αυτό. Αχ, κουνιάται λίγο γι' αυτό. Οπότε... Είδες, οπότε αυτό σημαίνει ότι θα βράσει. Καλά είστε. Και να κατέβουμε κιόλας. Αυτό με ξέρεις θέλει πλήσιμο, γιατί θα βάλουμε και τις φράουλες μέσα. Οπότε σε αυτό το βίντεο θα πλύνουμε και πιάτα, να το ξέρετε. Δεν είναι μόνο... Είδες πως είναι να μαγειρεύεις. Δεν έχω βράσει ούτε εγώ. Τι εννοείς. Αλήθεια τώρα. Ένα τόσο που είχα φτιάξει, τα έκοψα. Το έκαψα. Αλήθεια. Ναι, ρε. Δεν ξέρω τίποτα πραγματικά. Το εδώ είναι 58 γραμμάρια. Οπότε θα βάλουμε Τι κάνουμε πρώτα. τόσο κουβερτούρα θα βάλουμε. Όταν βράσει όμως πρέπει να βγάζει μπουρμπουλήθρες. Πώς βράζει εμένα στο Πότε νερό. θα βράσει. Ξέρω εγώ. Πού. Για φάνε το λίγο πιο... Α, αυτό είναι. Αυτό εδώ είναι το 1. Α, Το βάλα στο 3 τώρα. Θα καίει περισσότερο. δεν ξέρω. Δεν την ξέρω αυτή την κουζίνα. Είναι πριν 50 χρόνια. Άμα είχαμε και μία που βγήκε χθες, εντάξει. Να το κουμπίσω. Αυτό και αυτό. Ωχ, ναι! Κάνα σωστό. Πάμε το βάλουμε στο 4. Εντάξει, θα πάμε τη φωτιά. Αλήθειες, δεν θα υπόγραφα. Το έβαλες. Πόση ώρα έχουμε. Ωραία. Ωραία. Φτιάξαμε. Νόμιζα ότι θα πάρουμε φωτιά γιατί έλεγε η κουζίνα ανοιχτή. Αλλά ανάψαμε λάθος μάτι γιατί είμαστε ηλίθιοι. Το ξέρω. Αρχίζει να βράζει, βγάζει αυτό Όντως. τον ήχο. Βράζει! Είμαστε και χαμένα τώρα, λίγο. Νομίζω όταν βράζει λέει ότι θα βάλουμε κουβερτούρα. Να τη σπάσω τώρα. Να τη σπάσω. Σπάσε, θέλουμε και μένα λίγο. Δεν μπορώ. Είσαι ηλίθιο. Ωραία. Και μετά τι λέει. Κατέβουμε μέχρι να λιώσει. Θα αδειάσουμε σε ένα μπολ. Α, Τα αδειάζουμε σε ένα μπολ, λέω να το αδειάσουμε σε αυτό εδώ. Το μπολ.
Αλλά θα... μην πέσεις! Κάτσε, να το δω. Βάλουμε σε αυτό το τεράστιο, αλλά όταν λιώσει, θέλουμε να μην υπάρχει κουβερτούρα απλά. Για ανακάτεψη. Εδώ είναι το παιδί. Ωραίο είναι να μαγειρεύουμε. Μετά θα δοκιμάσουμε τα παγωτά και θα τα βαθμολογήσουμε τα απόγευμα. Ωραία. Καλά θα πάει αυτό. Έτοιμο να το κλείσω. Και με είναι κομματάκια, αλλά δεν ξέρω. Κλείστο. Κλείνουμε το μάτι. Εντάξει, νομίζω μια χαρά είναι, ναι. Και αδειάζουμε. Ας το να ξεβράσει τώρα, γιατί... Κοίτα, περπουλίζει. Ναι, γιατί νιώθω ότι θα λιώσει το μπολ. Και μετά δεν έχουμε και άλλο μπολ, είναι τα μόνα μπολ που έχουμε. Έχουμε ένα μικρούλι. Δεν χωράει αυτό όμως. Πώς θα χωρέσει όλο? Καταρχήν αυτό θα χωρέσει εδώ μέσα. Εσύ τι λες? Ξέρω εγώ. Έχουμε κανένα... Κοίτα, περπουλίζει. Έχουμε μπρίκι. Γιατί θέλω να το πάρω έτσι σιγά σιγά και να το βάλω μέσα. Σαν καφές δεν είναι. Θα πάω να το καθαρίσω. Γιατί είναι βρεγμένο. Ναι. Νομίζω μια χαρά είναι. Όχι, μην το βάλεις έτσι. Με το μπρίκι. Θα χωρέσει αφού είναι τεράστιο. Ναι, με το μπρίκι όμως. Με το μπρίκι. Ωραία, με το μπρίκι. Κάτσε να ξεβράσει πρώτα, γιατί φοβάμαι. Δηλαδή θα καώ. Δεν ξεβράζει. Δεν ξέρω τίποτα. Είναι κλειστό το μάτι όμως και είναι κλειστή η κουζίνα, το γράφει και εδώ. Δεν ξέρω. Πάρ' το. Θα καώ. Δεν θα καείς, φέρ' το τώρα εδώ. Βάλ' το. Σαν κουράδα είναι. Δηλαδή αυτό τώρα θα βγει όντως παγωτό. Μακάρι. Πραγματικά. Εμένα σου σοκολάτα είναι, δεν τρελαίνομαι εγώ για σοκολάτα. Και εγώ, αλλά τώρα δεν πειράζει. Δηλαδή άμα βγει φέι δεν με νοιάζει καν. Ούτε εμένα, γιατί εντάξει. Η σοκολάτα, Δεν είναι τίποτα. εδώ νομίζω θα βάλουμε τέτοιο. Μετά τι είναι? Εντάξει, Το λέψη. Θα το βάλουμε κατάψυξη για 2,5 ώρες να παγώσει. Για δούμε ρε παιδιά τι κάναμε. Δηλαδή, Καλά, μεθαύριο θα έχουμε τελειώσει με τον μπρι. δεν μπορώ. Θα Χύστο καούμε. τώρα όλο, μωρέ. Και απλά χύστο. Όχι Παναγία μου, τρομάζω. Τζάμπα κάνουμε αυτό το πράγμα τώρα. Αυτό και περισσεύει. Και τώρα το βάζουμε κατάψυξη. Ωραία. Κάτσε να δω, έχουμε Πόση χώρο. ώρα? Δεν ξέρω. Όλα θα το βάλουμε 6 ώρες για να Τώρα θα βάλουμε γίνουν χώρο. τζιό. Δεν έχει χώρο. Τι. Κοίτα. Περίμενε, θα βάλω τα πράγματα εδώ μέσα. Ωραία. Θα τα βάλω σε άλλο γράμμα. Για να δω. Γιατί εδώ μέσα είναι ο χώρος για τα παγωτά. Αυτό θα το έκανα στη Λευκάδα, αλλά σκέφτηκα να το κάνω μαζί σου. Μπράβο. Είδες, δεν στέκομαι. Δηλαδή δεν με νοιάζει που το βίντεο θα βγει το Σάββατο και την Κυριακή. Γιατί το βίντεο κανονικά θα... Είσαι ηλίθια. Καταγράφει τώρα. Ναι. Καταγράφει τις μαλακίες μας. Ναι μωρέ, κολοψυγείο. Το έκλεισα κιόλας. Έλα. Καλά είμαστε. Έχει εδώ χίλια Τι γράμματα. κάνει έτσι ακριβώς? Το ψυγείο γιατί το έχω τόσο ώρα ανοιχτό. Α, Αν πάω για 18 χρονών η κατάψυξή μου δεν θα είναι έτσι, με την Παναγία, πίστεψέ με. Τι είναι όλα αυτά που πάει μέσα. Ναι, νιου, νιου, νιάου, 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 σκούφι κι άλλο. Σκούψε. Νιάου. τα βγαλές. Όλα. Να το φέρω. Bueno. Λοιπόν, μετά είναι το που έλα. Όχι, τώρα πρέπει να το... Έλα. Θα το
αφήνουμε, δεν πειράζει. Το επόμενο είναι το μπουένο, οπότε αυτό. Αν θέλει και αυτό κατσαρόλα. Περισσότερες. Όλα νομίζω θέλουν κατσαρόλι. Κρέμα γάλακτος. 250 ml. Θέλουν και μπουένο. 250 ml. Μπράβο. Θέλω Πόσο θέλει? 250 ml, έλα. Ωραία. Νομίζω τα ml είναι ίδια με τα γραμμάρια. Αυτό θα κάνω. Και 250 Δεν γραμμάρια. το έχουμε με τα μαθηματικά. Τίποτα δεν έχουμε. Άνοιξε. Δεν ανοίγει. Φέρε. Ξέρεις να ανοίξεις εσύ κρέμα γάλακτος. Θα φορέσουμε τη βάβα σου. Τι κάνουμε. Δώσε. Δώσε. Τι κάνουμε λάβα. Αλήθεια τώρα. Είναι λίγο παράθυρο. Πόσο θέλει? 250 ml. Το είναι 136, περίμενε, θέλω μεγαλύτερο. Ας έχουμε φάει λίγες. 136. Πώς θέλει να φτάσουμε μέχρι το 250. Αυτό εδώ δηλαδή φτάνει. Θέλω εδώ μην φτάνει, αλλιώς θα πάρω το μεγαλύτερο. Αυτό είναι πολύ ελαφρύ μάλιστα. Και αυτό σκατά είναι, δεν χωράει. Πάρε ένα μεγάλο. Θα πάρω το μεγάλο. Τώρα, ξέρω να φάω. Αυτό εδώ. Εντάξει. Τώρα δεν φτάνει αυτό. Φαντάσου λίγο. Το μηδενίζουμε. Έλα, Ωραία. το ρίχνουμε. Και θα φτάσει νομίζω. Πόσο θέλει 250. Αυτό πόσα ml είναι? 330. Κάτσε, άμα το βάλουμε σε ml. Έχει. Ωραία. Εντάξει μωρέ, 6 ml. Τι έτσι. Για να μην. Μάλιστα το blender. Αυτό το blender δείχνει πάνω. Το βάζουμε μέσα στην κατσαρόλα. Όχι. Ναι, δείχνει. Δείχνει πάνω πόσα ml είναι. Οπότε Ωραία. έχουμε κάνει την κουζίνα σκατά μάλιστα. Ωραία, τι άλλο θέλουμε. Θέλουμε Τι κάνουμε. μηδενίζουμε. Ωραία. Ωραία, μυρίζει σκόρδο. Θυμάστε το με την μπανάνα. Το ίδιο blender είναι. Να. Θα κάνει κι εγώ κάτι απόφερες να κάνω με την μπανάνα. Μάταιο. Η μάνας να φανταστώ. Οπότε, ναι. Αυτό δεν είναι αρκετό, δηλαδή. Σιγά μωρέ. Σιγά. Και αν χαλάσουμε αυτό, τι πάθαμε. Θέλουμε συνέχεια όμως να πλένουμε πιάτα. Κρέμα γάλακτος. Μ' αρέσει αυτό. Ζαχαροχό γάλα έχουμε. Ναι. Όλα τα έχουμε. 60 γραμμάρια, αυτό είναι σε γραμμάρια. Αυτό είναι καλό. Όχι ζαχαροχό γάλα. Μέσα στο ψυγείο. Γιατί δεν το έχουμε. Πόσο. Είναι ζαχαροχό γάλα. Δηλαδή αυτό δεν θα βάλουμε μέσα. Δεν πειράζει, θα σε κάνω blur. Εντάξει. Trust me. Θα κλείνω αυτό εδώ το bowl. Ωραία. Και αυτό θέλει 60 γραμμάρια. Κάτσε, όχι, μαχαίρι. Θα βγάλεις το μάτι σου. Πυρού.
Γιατί δεν είσαι κονσέρβα. Για γάτες. Σαν αυτές που παίρνεις. Δεν θα ψάξουμε και να κάνω και να πάμε το... Για Μπα. την τροφή. Λες. Ναι, αυτό Να το δώσουμε στις γάτες. Ναι, να πεθάνουν. Τι κοτσίλο. Δεν το πεθάνουνε. Όχι ρε, δεν θα πεθάνουν. Μην τράβα το πλάχ. Τραβάω. Τράβα το εσύ. Άμα μπορείς. Εντάξει, θα πέσει έτσι. Όλο. Σχεδόν. Αυτό θέλει 60. Ναι. Το πόσο είναι. 397. Σχεδόν. Αλήθεια τώρα. Κοροϊδεύεις. Να το γάλα, να το, γιατί δεν πέφτει. Μαλακία. Πώς ανοίγει. Ρώτα το. Ρε, πώς ανοίγει. Ζάχαρουχο γαλατάκι μου. Κοτάκι. Να σου βγάλω τα μάτια, αλλά πρέπει κάτι να γίνει όμως. Είδες. Πολύ απλό. Ρε, είναι κολόδες. Φέρτε τίποτα εδώ. Πρέπει να γιατί θα κουπούμε. Είναι κολόδες. Θα πεθάνω. Και το μηδενίσω. Ιου, θα πλύνω τα χέρια μου μετά. Αλήθεια τώρα φτάνει το ζάχαρο γάλα. Δεν το περίμενα έτσι. Εδώ έκανα μαλακία σίγουρα. Δεν έκανα καθόλου μαλακία. Αλουμινό χάρτο έχει. Γιατί θα το χρειαστούμε νομίζω σε άλλη συνταγή. Ωραία. Θα το βάλω εδώ. Τώρα έχουμε μέσα. Να. Καλά. Ρε. Είναι λίγο ανώμαλα. Κάτσε, δώστε μου λίγο να το πυρουνίσω. Να το βγάλεις. Να το βγάλουμε και έξω. Κολλάει! Έτσι νιώθω κι εγώ. Μαλακίες. Δεν μπορώ, θα πεθάνω. Πάει μέσα. Εντάξει, όσο έβαλε. Να δω πώς θα το πλύνουμε. Το γέλιο μου είναι... Τώρα το βάζω στο μίξερ. Και θα πλύνουμε αυτό τώρα. Πού το βάζουμε? Δεν θέλει blender, θέλει απλά να το χτυπήσουμε. Εντάξει. Αυτό τώρα... Όχι, αλλά έχω αυτό εδώ, με αυτό εδώ δεν το χτυπήσουμε. Έχω κι εγώ. Δεν πειράζει. Εντάξει. Υγεία. Καλά είμαστε. Πάμε. Θέλω να καθαρίσει λίγο και εδώ. Και λίγο εδώ. Θέλει να βράσει. Όχι, απλά τα ανακατεύουμε. Το σκουπίσω. Σκουπίζεται. Βασικά, δεν χρειάζεται. Γιατί δεν μου πήρε λίγο. Δεν ξέρω, κάτσε. Να σκουπίσω τα χέρια μου. Έχουν νερό. Λοιπόν. Νομίζω μια χαρά είναι. Πρέπει να βγει έτσι, κρεμώδης. Κάτσε, θα το χτυπήσω εγώ. Πώς θα το χτυπήσεις? Δεν έχω και μίξερ, αυτό είναι το θέμα. Δεν θέλει blender, αυτό είναι... Τα κάνω όλα σκατά. Δηλαδή αναρωτιέμαι πώς θα βγει έτσι. Μίξερ. Δεν το βάλω στο blender. Αλλά πρώτα πρέπει να το πλύνω. Να το. Γιατί? Γιατί έχει μέσα κρέμα. Α.
ξέρεις. Νομίζω ότι αυτό θα πετύχει. Μακάρι να πετύχει. Δεν θα πετύχει. Εντάξει, κάνουμε αλογίες τώρα, λέω. Υγεία. Υγείες. Γι' αυτό είναι η ζωή για να κάνουμε αλογίες. Αυτό ξέχασα. Το βρήκαμε την τρυπούλα. Την τρυπούλα. Έλα. Το έβαλα στην πρίζα. Όχι, κάτσε, πρέπει να πάω πιο εκεί να το βάλω στην πρίζα. Οπότε θα φύγουμε για λίγο. Έτσι. Κόβουμε τα μπουένο μας. Αφού δεν έχουμε, δεν είναι κρεμόδι. Τα μπουένο που τα έχεις βάλει. Α, να τα. Εδώ πέρα θέλουμε τέτοιο, πώς το λένε, αυτό που κόβουμε. Μαχαίρι. Ναι, αλλά κόβουμε πάνω στο... Δίσκο. Αυτό. Δεν πειράζει. Πάρουμε... Κάνε πιάτο. Κάτσε. Ψάξε το λίγο για πιάτο. Ένα φλατ πιάτο. Εδώ τα έχετε πιάτα. Ωραία. Ωραία. Πόσο μπουένο? 2. Εσύ το άνοιξες. Ναι. Και το άλλο. Πάμε σαλμονέλα. Θυμάσαι. Ναι. Λίγο. Γιατί λίγο. Δεν ξέρω. Κάψει και αυτό. Και το άλλο. 2 δεν είπε. Ναι. 2 είναι αυτά. Δεν πειράζει, θα βάλουμε κι άλλο. Να κρατήσεις το ένα για μετά που ξέρω εγώ έχει βάλει λίγο πάνω. Κάτω. Μπα. Να λογίζει πάνω. Αλλά Φέρω. Θα το ανοίξω. Ναι, έχει λίγο κοπή, δεν πειράζει. υγεία. Έκανε τη δουλειά μας μόνο του. Δεν κόψω. Δεν είναι κρεμόδις, αυτό είναι το θέμα. Άμα το βάλουμε στο ψυγείο όμως. Δεν ξέρω. Και πού το βάζω αυτό τώρα. Ξέρεις. Δεν ξέρω. Εντάξει, δεν θα το κόψουμε άλλο. Σοκολάτα γάλακτος με κουντού. Το βάζουμε μέσα. Βασικά να το βάλουμε στο αρχικό. Ναι. Είναι... Όχι. Θα πλύνουμε, όχι, θα πλύνουμε αυτό εδώ και θα το βάλουμε και εδώ. Πλύνω λίγο να το πλύνω. Έχει πληθεί. Ναι. Έχει νερό μέσα. Και υγεία. Βάλουμε αυτό εδώ. Δεν θα πετύχει. Είναι δίπλα η μπρίζα όμως, φοβάμαι. Το βάλω εδώ. Κάτσε. Είναι λίγο σκουρτό, δεν πειράζει. Να το βάλω με αυτό. Να. Και βάζουμε τώρα λιωμένη σοκολάτα γάλακτος. Έχουμε. Σοκολάτα γάλακτος έχουμε. Πώς θα τελειώσουμε ακριβώς? Θέλει 100 γραμμάρια, οπότε λιωμένη κιόλας. Στο Έχουμε βόλο βρήκε. μικροτομάτων. Δεν έχουμε. Έχω. Δεν πειράζει. Πάρουμε το μπρικ. Είναι κατάφρα. Θα το πλύνω και αυτό. Θέλει να τη βάλουμε εδώ μέσα. Όχι. Στο μπρικ. Ένα σφουγγάρι 2. Θα το πιάσω και αυτό. Μετά. Απαλή. Όχι, κλείστο. Γιατί πρέπει να το δω και εγώ για να βλέπουμε μαζί τι γίνεται. Έχει γίνει μια χαρά. Τι ώρα είναι? 12.
Κάνουμε πολλή ώρα μάλιστα. Κάτσε τώρα τι βάζουμε μέσα. Σοκολάτα. Σοκολάτα να τελειώσουμε. Πού την είναι. Επειδή πεινάω, πάω. Φάω λίγα φάω, όχι μην το φας όλα. Δεν φάω όλα. Μπορώ να τα ανοίξω, είμαι ανάπηρο. Τα ανοίγεις λίγο. Μην πάρεις κανένα κομμάτι, γιατί αυτό είναι, πρέπει να το βάλουμε όλο. Και θα ανοίξουμε πάλι το μάτι, να το ξέρεις. Τότε θα πάρουμε πάλι φωτιά. Εδώ είναι ο κάδος. Τίποτα. Ναι, το ξέρω. Ναι, αφήνει το τραπέζι. Θα το ανοίξω. Ωραία. Ρε, νόμιζα ότι κάτι παίρνει φωτιά. Στομακτική. Φύγε από το αλουμινόχαρτο, με σκιάζεις. Έχει κάψει γρήγορα. Περιμένουμε να λιώσει όλο. Αυτό κάτσε. Μπουενάκι μέσα και σοκολάτα γάλακτος. Θα το βάζουμε μέσα δηλαδή αυτό. Το κλείσω. Κάτσε. Ωραία, νομίζω μια χαρά είναι. Ωραία. Κρατάω το μπρίκι με το αριστερό και φοβάμαι τα σχόλια. Είσαι αριστερόχειρας και τέτοια. Δεν είμαι. Ωραία. Μια χαρά είναι, μωρέ. Σας κατώπεσε. Το κουτσούλης. Γιατί είναι το αστείο. Δεν ξέρω, απλά εγώ γελάω με τα πάντα, τα κουτσοφαρούμενα. Εγώ τα ίδια, να ξέρω. Κοιτάξτε. Δεν ξέρω. Είσαι ηλίθια! Καλά που δεν πιάσαμε το πάτωμα! Θα κατέβουμε. Πρέπει να βγει έτσι τώρα κάπως. Έχει αυτό το πράγμα το... Τι. Κοίτα τι έχει! Έχουμε και Τέτοιο! Τώρα το... νομίζω ότι το κόλλησε. Δεν θέλω το παγωτό μας να έχει γεύση κατά και κολλήλας μαζί. Δεν έχουμε αυτό το συγκεκριμένο για να κατέβει. Τι να κάνουμε τώρα. Αυτό έλεγε η συνταγή, αυτό θα κάνουμε. Τα μπουένο, πότε θα τελειώσουμε. Ξέρω εγώ τα λιώνεις εσύ. Αυτό μαλακία θα γίνει. Λες. Φοβάμαι κιόλας, μην γίνει μαλακία. Μετά ποιο έχει σειρά. Δεν ξέρω, θα δούμε. Θα το πλυνώ. Εγώ θα το πλύνω. Βγάζει ακόμα καπνό. Το γλύψεις. Οκ. Μαλακία είναι. Μ' αρέσει. Είναι σαν σκαπτουλή, σαν διάρρεια. Το βάζουμε μέσα. Μέσα το μπολ. Πάλι τόσο καλά. Θα ρίξουμε όλα κάτω. Πάνε όλα στο μαρκιζίνι. Το πετάμε, αυτό εδώ. Ανοίγουμε. Κόστο. Κρύβουμε. Πώς καλά. Θα πεθάνεις. Θα πάθουμε σαλμονέα. Σας κατάπεσε όντως. Πρέπει και αυτό να το πλύνουμε τώρα. Όλα πρέπει. Τον ανανά. Γιατί είναι κόκκινο. Θα κόψουμε τον ανανά. Όλο τι εδώ πέρα.
Κόπηκα. Μπράβο. Πού? Δεν ξέρω, μπορεί και να μην κόπηκα, απλά γρατζινίστηκα και πονάει. Μπορώ. Θα βγάλω, με αυτά που κάνω θα βγάλω αλλεργία στον ανανά. Δηλαδή μετά το παγωτό δεν θα μπορώ να το φάω, να ξέρεις. Όλο δικό σου. Κάμα ένα βλάκι. Ξέρω εγώ δεν σου πέτυχε, δεν με πέτυχε κανένα. Ήου, φαντάσου, δεν θέλω. Θέλω να πετύχουν όλα. Δεν βρωμάει! Το ξέρω, τι να σου κάνω. Κόψε και αυτό. Το κόψω. Όχι. Πρέπει να βάλω αυτό εδώ το ματζαφλάρι μέσα. Το ξεχνάς. Δηλαδή αυτό δυστυχώς δεν είναι κρέμα. Για να το βουτήξω. Εγώ δεν θέλω να το πιάσω τώρα. Το πιάσεις. Νομίζω είναι γεμάτο. Εντάξει, μια χαρά είναι. Μην βάλεις άλλο. Πάρε κάτι και βάλει το μέσα τον ανανά. Που έχει. Πάρε αυτό το πιατάκι. Και βάλει τον ανανά μέσα και βάλει τον στο ψυγείο. Α, δεν θέλουμε άλλο. Όχι, έχει γεμίσει. Και θα συνεχίσουμε με την επόμενη γεύση. Θα συνεχίσουμε με την επόμενη. Ποια είναι? Η ώρα είναι 12.30, 2.30 θα έρθεις. Φράουλα. Φράουλα. Θέλει κατσαρόλα αυτό, οπότε θα το πλύνουμε. Άγι! Φέρε λουμινόχαρτο λίγο. Θα σε κάνω μπλάου, ρε. Δεν το ξέρεις. Τόσο θέλει. Αρκετό. Το ξέρω. Θέλουμε να φαίνεται ότι είναι λεμόνι όμως. Γράψε λεμόνι. Ξέρω εγώ. Κλείσε λίγο. Τώρα. Ναι. 600 γραμμάρια φράουλες θέλει. Ωραίο. Και αυτό θέλει τεράστιο μπολ. Τι μπολ να... Βασικά βάζουμε όλη την κατσαρόλα. Ναι. Κάτσε να πάρω λίγο αυτό. Εδώ πάνω. Κάτσε. Για λίγο δεν θα φαίνεται τίποτα. Ρε, είναι 1,5 κιλό η κατσαρόλα. Όντως. Ναι. Αυτό εδώ μου είπανε στο σούπερ μάρκετ ότι είναι μισό κιλό, οπότε θα τα βάλω όλα. Σκατά είναι. Ξέχασα, πρέπει να βγάλω το από πάνω. Πόσο ηλίθιο είναι. Εδώ τώρα Και δεν τις κάνω. θα πάρουν φωτιά αυτά εδώ όμως. Φράουλες. Και τι θα τις κάνω. Θα τις βράσουμε. Τις φράουλες. Ναι. Έχουμε φράουλες, μας έχουν μείνει. Καίει. Ακόμα καίει. Ποιο? Αυτό εδώ. Αυτό τώρα έχει τίποτα από κάτω. Φέρνω. Δεν θα σε κάνω μπλό. Στόπα. Πρέπει τώρα να πλύνω και αυτό εδώ. Θα πάρω ένα... Θα βάλω κάτω. Και αυτό θέλει 60 γραμμάρια. 60. Κάνουμε όλο σκατά. Φτάνει ζάχαρη πρώτα. Μου φτάνει. Έχουμε κάνει τη ζυγαριά σκατά. Ρε φλέγω. Σαν φέτρο. Γιατί είσαι. 52. 55. Κάτσε. Λίγο. Yes! Yes. Το ρίχνουμε. Τώρα είναι σαν να φτιάχνουμε αυτό το ρόσκο γλυκό. Πώς το λένε.
Που βάζεις ό,τι φρούτο θες και ζάχαρη πάνω και το βράζεις. Πρώτα πρέπει να καθαρίσω λίγο τη ζυγαριά. Πώς έχει φύγει? Γιατί έχει τετραγωνάκια. Δεν ξέρω. Έχουμε κάνει το χώρο μην Σταμάτα τώρα. Θα έχει ζαχαρίσει. Εντάξει. Αυτές είναι δικές μας ποτέ. Αλλά θέλω να φάω με γιατί πεινάω. Κι εγώ θα φάω. Παιδί μου, φάω το πρώτα. Είναι ωραίο. Όντως, ισχύει πάρα πολύ ωραία. Εμένα δεν μου άρεσαν οι φράουλες, αλλά με το που τρώω αυτό και τρώω εγώ το φάω το νερό. Το βράζουμε αυτό. Θέλουμε Ρίξ' το. να το ρίξω. Κάτσε. Πάω λίγο την κουτάλα. Άντε, δεν θα το βάλω. Και... Τι Είναι σαν αίμα. Αυτό θα πάθεις άμα ξαναπείς ότι φαίνεσαι για εκατοστή φορά. Ναι. Εντάξει, μια χαρά. Θα το ξαναπλύνουμε όμως. Αυτό θέλει blender. Κάτσε, θέλει blender αυτό όμως. Έχουμε blender. Ναι, πού είναι το τέτοιο για το blender, το κάτω, όχι το πάνω. Πού το έχεις βάλει? Κάτω. Κάτσε, να ανοίξουμε λίγο τα μάτια. Ανάτο. Κάναμε το μείγμα off camera γιατί για κάποιους άλλους λόγους. Το χύσουμε όλο. Φοβάμαι λίγο. Φοβάμαι μη χωρέσει. Χώρεσε κι όμως. Ένα κουτάλι. Φέρ' το. Ναι, δεν έχουμε. Έχουμε εδώ. Δεν πειράζει. Εντάξει, έχει... Αρκετό κουτάλι. Όχι, μη... έχει το κουτάλι μέσα. Κλείσει το εσύ και θα κλείσει και το βίντεο. Ναι. Πόσες ώρες λέει? Δεν ξέρω. Κλείσει το λίγο. Γιατί πάω να πλύνω τα χέρια μου. Πάμε τώρα να φτιάξουμε παγωτό βανίλια. Θέλει και αυτό blender. Αυτό θέλει πάλι blender. Πάμε πάλι. Δοκιμάζουμε. Πάμε. Τώρα το παγωτά. Η ώρα νομίζω έχει πάει 6. Να δείξουμε και λίγο. Είναι κάπως έτσι μέσα. Θα σου βάλω πρώτα εσένα. Ωραία. Τώρα εδώ είναι. Είναι παγωμένο. Ωχ, γίνει ωραίο, κοίτα. Ωραία. Γιατί πιστεύω ότι θα είναι ωραία. Τι εδώ με τυραννάει. Και εγώ αυτό νομίζω, αλλά... ό,τι γίνει εκεί. Κάτσε, να πάρω κι εγώ λίγο. 1, 2. Είναι τέλειο! Αυτό βγήκε και βγήκε καλά. Αυτό είναι τέλειο. Μόνο με εμάς τώρα. Αλλά είναι λίγο παγωμένο. Εντάξει, παγωτάνε. Θέλω να λιώσει λιγουλάκι. Είναι πάρα πολύ νόστιμο. Άμα... Σε μένα λίγο. Αυτό είναι λίγο η βανίλια. Και με έκαψε λίγο στο λαιμό, αλλά πειράζει. Ωραία είναι. Δεν μπορώ να το βγάλω. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Δεν βγαίνει, αυτό είναι το θέμα.
Πόσο βαθμολογούμε? 10. 10. Μπορεί να είναι και το μόνο που πέτυχε. Άμα είναι το μόνο που πέτυχε. Από εδώ και πέρα θα κάνουμε άλλη συνταγή που θα βάλουμε βανίλια με φράουλες. Λοιπόν. Και θα το βαφτίσουμε παγωτό φράουλα. 10 στα 10. Βάλε το μέσα. Βάλε φράουλα. Φράουλα τώρα. Νιώθω ότι θα είναι λίγο περίεργο γιατί το έχουμε... Το βάλουμε τη βανίλια τώρα, κάτσε. Δεν είναι παγώσει. Λίγο εδώ στην άκρη, κάτσε. Το δοκιμάσεις, δεν με νοιάζει. Εντάξει, πάνω θέμα απ' όλα. Κάτσε. Όχι. Εντάξει. Φάω κι εγώ τώρα αναγκαστικά. Κάνουμε τη ζωή μας. Το βράσαμε κιόλας από το πριν. Λοιπόν, είναι... Ναι. Πάρε για. Περίμενε. Είναι σαν βανίλια με φράουλα. Εμένα μου αρέσει. Και εμένα. Δεν ξέρω. Δεν είναι όπως το πριν. Πρώτα απ' όλα δεν έχει παγώσει καλά. Αλλά είναι ωραίο. Ναι, χαρά είναι. Πόσο βάζεις? 9. Και εγώ 9 θα βάλω. Γιατί δεν είναι όσο παγωμένο και τόσο νόστιμο όπως έπρεπε. Τι έγινε. Δηλαδή αυτό το βάλαμε στην κατσαρόλα, το βράσαμε, ξέρω εγώ. Ναι, γι' αυτό μήπως. Και βγήκε έτσι. Αλλά είναι πολύ ωραίο. Βγάλε τον ανανά. Λοιπόν, ανανάς. Γιατί είναι σαν γρανίτα. Γρανίτα φτιάξαμε. Αλλά κοίτα πόσο καλό σκουπ κάνει, όχι και τόσο καλό, αλλά... Λοιπόν, πάμε. Για βάλε. Καλό! Όχι, 10. 10 θα βάλε. Δεν μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι τέλειο. Δεν ξέρω, σαν πολύ ωραίο. 9. Μπορεί και 8,9. Θέλω να κάνω ξανά αυτό το σκουπ. Δεν ξέρω, εμένα δεν μου αρέσει. Το περίμενα πιο ωραίο. Κι εγώ. Μια χαρά, εντάξει. Το περίμενα πιο ωραίο. Φουλ πιο ωραίο. Βγάλω το bueno. Όχι, αυτό είναι πιο Μακάρι. ενθουσιασμένη. Ναι. Bueno. Πώς είναι έτσι. Είναι σαν... Θα πάμε σκατά αυτή τη στιγμή, παγωτό. Εντάξει, πάντως Αλλά έχει βγει κάπως σαν... έχει μια χαρά. Έχει παγωτένιο. Είναι σαν παγωτό, ναι. Σαν αυτό που παίρνεις από το σούπερ μάρκετ. Λοιπόν, bueno. Πόσο το βάζεις? 6. Γιατί 6. Αλλά... Εμένα μου αρέσει. Ένα 8,5. Δεν ξέρω, εμένα μου αρέσει πάντως. Γιατί 6. Σοκολάτα τώρα. Όχι.